8 Πέμπτου 2016. Όπως βλέπετε η υπόλοιπη ομάδα είναι εκεί πάνω. Ακόμα κατεβαίνουν. Θα επιχειρήσω να κάνω ένα γρήγορο, δηλαδή ήδη κάνω μια γρήγορη κατεβασιά, αλλά θα επιχειρήσω έτσι να σας το δείξω και on live. Δεν είναι GoPro, αλλά πιστεύω κάτι θα καταφέρω. Λοιπόν, φύγαμε. Εδώ είναι λίγο δύσκολο. Θα το καταφέρουμε όμως, χωρίς χέρια και τα λοιπά. Downhill, εδώ είναι λίγο δύσκολα πράγματα. Μόλις σφίρστο αυτό, βέβαια θα συνιστώ να μην το κάνετε όλοι, δεν είναι καλό για τα γόνατα, αλλά βέβαια άμα γυμνάζεσαι σωστά, όλο και κάτι μπορείς να κάνεις. Εδώ είναι λίγο σαθρό το έδαφος. Αλλά εντάξει, ελπίζω να απολαμβάνετε την κατάβαση. Είναι λίγο GoPro η φάση. Μόνο που δεν έχω σταθερή εικόνα. Παρκούρ στο βουνό. Αλλά δεν είναι ακριβώς παρκούρ, αλλά εντάξει, φέρνει λίγο. Είμαστε στη Δήλφη, στο βουνό, στην πλαγιά. Βλέπετε εδώ. Εντάξει, είμαστε κάπου στη μέση, αλλά γενικά είναι καλή φάση. Το θέμα είναι στην ορειβασία να μην φοβάσαι, να είσαι fearless, αλλά βέβαια να σέβεσαι και το βουνό. Δηλαδή, εντάξει, κατεβαίνουμε γρήγορα, αλλά βλέπουμε και που δυσκολεύει και κόβουμε λίγο. Αυτά. Λοιπόν, όπως βλέπετε είναι λίγο κατηφορικό, αλλά θα τα καταφέρουμε. Το καλό της υπόθεσης είναι ότι μπορεί να φάμε πισκοτόγλυκο. Τα πισκοτόγλυκα είναι πάρα πολύ ωραία. Κάποια με λέει και έτσι, αλλά δεν μπορώ να το πω live. Λοιπόν, έγινε. Ήταν μια μικρή κατάβαση downhill με τον John. Bye bye.